Κυρίες και κύριοι, διακόπτουμε το πρόγραμμά μας για να σας μεταδώσουμε μια συνταρακτική είδηση. Συνδεόμαστε αυτή τη στιγμή ζωντανά με τη ρεπόρτερ μας, Αλκμήνη Σταθάτου. Αλκμήνη Σταθάτου, μας ακούς? Η μικρή ομάδα της Αντιτρομοκρατικής μαζί με εισαγγελέα πήγε τα ξημερώματα στις 7 παρά 20 στο σπίτι του Νίκου Μιχαλολιάκου. Χτύπησαν λοιπόν το κουδούνι, άνοιξε ο Νίκος Μιχαλολιάκος και ο αξιωματικός της Αντιτρομοκρατικής του είπε: Αντιτρομοκρατική, ήρθα να σας συλλάβω, κύριε Μιχαλολιάκο. Έχετε ένταλμα για συμμετοχή και ένταξη σε εγκληματική οργάνωση. Ο Νίκος Μιχαλολιάκος φέρεται να μην αντέδρασε. Οι αστυνομικοί τον συνέλαβαν, τον έβαλαν μόνο του σε ένα αυτοκίνητο και τον έφεραν εδώ, στη Γενική Αστυνομική Διεύθυνση. Μάλιστα κατέβηκαν την οδό Δημητσάνας ανάποδα για να μπουν μέσα στον γκαράζ και τον οδήγησαν λίγο αργότερα στα κρατητήρια της Αντιτρομοκρατικής στον 12ο όροφο. Στο σούπερ μάρκετ ήμουνα να πάρω λίγο τραχανά, γιατί είναι θρεπτικός και τον τρώω. Φτάνω στα τρόφιμα και ο τραχανάς ήταν στο πιο ψηλό ράφι και εμείς οι κοντοί τι θα κάνουμε? Να κόψουμε τον τραχανά? Δεν έχετε τσίπα? Κύριε Μιχαλολιάκο, υπάρχει ένταλμα σύλληψης. Μια στιγμή την τσάντα μου. Πάρτε την. Πάρτε τον. Άνδρες της Αντιτρομοκρατικής με τα όπλα στα χέρια και έχοντας καλυμμένα τα πρόσωπά τους θα συνοδεύσουν τους συλληφθέντες μέλη της Χρυσής Αυγής, βουλευτές και τον αρχηγό του Λαϊκού Συνδέσμου στα τζιπ της Αντιτρομοκρατικής. Είναι μια εικόνα πρωτόγνωρη, τουλάχιστον για βουλευτές και αρχηγό κόμματος.